Λοιπόν, παιδιά, αυτή τη φορά θα σας πω μερικά σημαντικά πραγματάκια που πρέπει να τα μάθετε ή να τα ξέρετε όλοι. Είναι ευκολία για σας. Στο πρώτο όμως είναι όσοι παίρνετε δωρεάν πράγματα, το όπως λέγεται το φαγητό από καρδιάς, δείτε και σε ήλιος, ξέρετε, να ξέρετε ότι άμα δείτε να τα πουλάνε αυτά, ό,τι γράφει Στέλιος δηλαδή, ή αυτό ή αυτό, θα δείτε ότι απογορεύεται η μεταπώληση. Το ίδιο ισχύει για αυτό. Κανονικά και αυτό απογορεύεται. Τώρα δεν μπορώ να το διαβάσω, έχει πάρα πολύ μικρά γράμματα, αλλά ό,τι γράφει Στέλιος απογορεύεται να το αγορέσεις. Αυτό σας λέω μόνο. Αυτό ήταν το πρώτο που ήθελα να πάω, γιατί θέλω να το τσιμπήσω από τα χέρια αυτό. Να ξέρετε, αυτά τα δίνουν ο Στέλιος, το φαγητό από καρδιάς, και δίνετε δωρεάν. Δεν το αγοράζετε, όπου και να το δείτε να το πουλάνε. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο που θέλω να σας πω είναι, κάτσε να περιμένει λίγο, ότι πριν από λίγο έχει κλείσει ήδη η τράπεζα, αλλά πήγα λίγο τελευταία στιγμή, γιατί πήγα και πλήρωσα το ηλεκτρονικό παράβολο, αλλά ξέχασα την κάρτα μου. Παρόλο που τη μάζεψα όλες τις κάρτες, πήγα εκεί, πέντε μάλλον λύστησε και μου τηλεφώνησαν και ήταν 2 η ώρα που είχε κλείσει η τράπεζα, ακούσατε αυτό, και μου είπαν ότι ξέχασα την κάρτα. Και λέω, καλά, πάω τώρα. Και λέω, δεν ξέρω και τι ώρα είναι, θα είναι κλειστά κτλ. Τέλος πάντων, μου πήραν τηλέφωνο και μου είπαν να πούμε την ταυτότητά μου. Και ήταν 2 η ώρα που μου κλείσαν. Και λέω, εντάξει, έρχομαι. Λέω τώρα, χαρτιά και τέτοια. Αλλά επειδή ήταν κλειστή, θέλω να πιστεύω τώρα, δεν είμαι 1000% σίγουρη. Με έχω μάθει κιόλας. Και μου βγήκε η κοπέλα με την κάρτα μου, λέει, δείξε μου την ταυτότητά σου, την έδειξα την ταυτότητα και μου έδωσε την κάρτα. Και λέω, μήπως είναι καλύτερα να πηγαίνω, αν ξεχνάω κάτι 2 η ώρα το μεσημέρι που κλείνω, ώστε να γλιτώνω τις υπογραφές και τα πολλά. Τώρα, πριν ακούσατε ότι στην τράπεζα πήγα και πλήρωσα το ηλεκτρονικό παράβολο. Μαντέψτε πώς το έβγαλα. Δεν το έβγαλα μέσω κόβου και τέτοια. Πήγα στο κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών, ΚΕΠ, ζήτησα να μου βγάλω από εκεί και μετά φημή το έβγαλα. Αυτά λοιπόν. Τελικά, παιδιά, σας μίλησα για το ηλεκτρονικό παράβολο, αλλά επειδή δεν ξέρω αν χρειάζεται ηλεκτρονικό παράβολο και για άλλες υπηρεσίες, θέλω να σας πω απλά ότι το ηλεκτρονικό παράβολο το έβγαλα για τη νέα ταυτότητα που πρέπει να βγάλουμε στην αστυνομία. Αυτό το έβγαλα. Αυτό. Bye.